Μπήκα στα 97. Τι βάνεις τώρα και στους δυο μας. Το 1928 στη δόση μου τα μούλα. Εκεί που ο Βασίλη Ανδρόητης παραπέρασε μια ταράτσα. Που έμενα το καλοκαίρι, έμενα στην Αράχοβα και το χειμώνα του Ποταμούλα. Στο στάσιο Βαρκά που εκεί, στο παλιό του σπίτι. Θυμάμαι το χειμωρωτικό πόλεμο. Θυμάμαι το 40 τον πόλεμο. Δυο. Λοιπόν, κοντά κυρίψαν οι αντάρτες και ήταν οι δυο έτες. Μία έτα ήταν στους Κώστα Πρωτάρ ανταρτικιά και μία στους Βασίλη Ανδρώνη πέρα. Δυο. Αυτές ήταν οι έτες, έτα που λέγαμε. Αποθήκες, δηλαδή είχαν όπλα, είχαν φαΐ, είχαν σινές, είχαν πουλα. Για να τροφοδοτάνε τις αντάρτες. Ήταν στον αυλή του Κώστα Πρωτάρ. Εκεί θυμήθηκα εγώ τα δικαστήρια που έκανανε. Βέβαια. Και θυμάμαι μια φορά κατηγορούμενο τον Νιόλο Τσουτσουβό. Τον είχε ο ένας από την Τέρβα ότι το έφτιασε οι αλφές ο Τυροβίτς, το έφτιασε οι αλφές του Κώστα Πρωτάρ. Ο Νιόλος πήγε στο Ιτνί Μαναχώς και πως λήφθη με το τφέκ και τφεκίσχη. Και πέρασε, πέρα δόθηκε στο χέρι τα βόλια. Και τότε δεν πάει στα Αγρίνιο, δεν είχε κυκλοφορία να πάει στα Αγρίνιο, ήταν οικουμένη. Θα πάει μόνο με άδεια. Άδεια του Χ, που του Κωνσταντρώνης και λοιποί. Και ο Βασίλης ο Αναγνωστόπουλος στην Τέρβα έφτιανε φάρμακα. Και λέει θα σε φτιάσω εγώ Νιόλο, εντάξει. Αλλά τι που κάτω, να μην δώσει μια γίδα, θα συνειδώκω. Ήρθε εδώ ο Αναγνωστόπουλος να πάρει τη γίδα, δεν έδωνε ο Νιόλο. Θέλω να φάνε τα παιδιά μεγάλα έλεγε. Και κοντά τον κατήγγειλε ο Αναγνωστόπουλος επειδή τον γέλασε ο Νιόλος. Και γίνονταν το δικαστήριο. Το δικαστήριο γίνονταν στο Κώστα Πρωτάρ, ήμουνα με επιτόπου. Και τον ειδίκασαν τον Νιόλα με καλαμπόκι. Κάπου 60 ουχάδες καλαμπόκι. Του Νιόλα. Λοιπόν, όπου γύψα, αλλά δεν θυμάμαι που ακριβώς ήταν. Αλλά ήταν ο πρόεδρος ο παπάς. Σαν και ήταν ειδοσιακή, αλλά δεν το θυμόμαι ακριβώς. Που ήταν η θέση. Αλλά σαν και ήταν στο Κώστα Πρωτάρ. Βέβαια. Η Τσάκλα μου είπαν εμένα επειδή. Τσάκλα παρακάτω βρήκα με ένα παιδί από τη Φραγκίστρα. Είχε πάνω από 150 γίδια, του ρώτσαμε. Το παιδί αυτό είχε ένα βιολί κοντά του. Ναι. Και λέμε εγώ και ο Γιάννης ο Πρωτάρης, θα μας παίξει ένα να χορέψουμε, θα σας παίξω. Και μας έπαιξε τη Μαυροντηρούλα. Το παιδί αυτό από τη Φραγκίστρα έκατσε καιρό αυτού γιατί έφυγαν από τη Φραγκίστρα κάτω, λόγω της αντάρτες. Και ήταν εδώ ξένα. Πολλά χωριά πισημένα εδώ κάτω. Λοιπόν, κοντά ο Γιάννης ο Πρωτάρης ό,τι με έφερε, τι έγινε και τσάκλα, και τσάκλα, και τσάκλα και μανέμ και τσάκλας. Εμένα. Επειδή σε έγινε το πάρτο αυτό. Και τα άλογα και τα φτάσαμε στη Μητρούκα. Φορτωμένα. Σκέψη. Πάλα πήγαινε τρόπο.
25 χρονών και δεν χάναμασταν. Χωροφύλακας, όχι χωροφύλακας. Έκαναμε και 3 μήνες στη χωροφυλακή που ήμασταν. Στην αγροφυλακή. Αυτά ξέρω. Έλεγα τσαριάδα μόνιμα και όταν έπαιρνε άδεια ο άλλος ο αγροφύλακας, έπαιρνα. Έπαιρνε 1 μήνα τη σκοτωσιάδα, και άλλο 1 μήνα έπαιρνε την Πουδαμούλα. Και έπαιρνε άδεια ο άλλος ο συνάδελφος. Τα 2 χωριά αυτά. Και παίνα εκεί στα Μπέλια. Πήγα 56 χρόνια στα Μπέλια. Το έπαιρνα δηλαδή βοηθητικό. Γιατί δεν είχε τα Μπέλια, απολύθηκε. Πήγαινα και στη Δέρβα 6 μήνες, 6 χρόνια πλέον. Αλλά δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα τα χρόνια παίνα. Και πήγα, αλλά έπιασα με πολλούς, μαζί με την αστυνομία κλπ. Τώρα το 92 μου φαίνεται 55 χρόνια. Η κατάσταση πάει, τώρα θα πάει μπροστά, όπως το βλέπω εγώ. Άπα ξέκοψαν τα καπνά, άλλα πράγματα λοιπόν, πάνω κόσμος. Ξυβήθησαν. Γιατί θα βγάλεις το παιδί και θα βγει και το παιδί καλό μεθαύριο. Ναι. Και άμα είσαι έτσι πέρα, πάω, ποιος. Εγώ δεν έχω παράπονο κανένα την γυναίκα μου.